Το νέο Παγκόσμιο Κέντρο Εμπορίου στην Κίνα, το μεγαλύτερο στον κόσμο, παρουσιάστηκε σήμερα στη Λευκοσία. Θα λειτουργεί υπό τον έλεγχο της κυβέρνησης της Κίνας και σε αυτό αναμένεται να αντιπροσωπεύονται όλες οι χώρες του κόσμου. Καλύπτει έκταση 10 τετραγωνικών χιλιόμετρων. Η Κύπρος μαζί με την Ελλάδα θα έχουν στη διάθεσή τους 120.000 τετραγωνικά μέτρα. Νέες σύγχρονες διαδρομές στους δρόμους του μεταξιού. Μερικές μόνο εβδομάδες μετά την επίσκεψη του Πρόεδρου Αναστασιάδη στην Κίνα και λίγες μέρες πριν την άφιξη του Κινέζου Υπουργού Εξωτερικών στην Κύπρο, παρουσιάστηκε στη Λευκοσία το νέο Παγκόσμιο Κέντρο Εμπορίου του Πεκίνου. Θα είναι το μεγαλύτερο στον κόσμο, θα έχει έκταση πέραν των 10 τετραγωνικών χιλιόμετρων και θα εγκαινιαστεί στις 12 Ιουλίου. Το κέντρο θα λειτουργεί υπό τον έλεγχο της κυβέρνησης της χώρας, η οποία επέλεξε μια εταιρεία για κάθε χώρα, η οποία με τη σειρά της θα διευκολύνει τις επιχειρήσεις που θα ενδιαφερθούν να πωλήσουν προϊόντα ή υπηρεσίες στο 1,5 δισεκατομμύριο καταναλωτές της Κίνας. Η Κύπρος θα είναι μαζί με την Ελλάδα, θα αντιπροσωπεύονται από την ελληνική εταιρεία Καπερώνη και θα έχουν στην διάθεσή τους 120.000 τετραγωνικά μέτρα. Θα γίνει ο διάβλος και η ασφαλής πύλη για τις εταιρείες που θέλουν να εξάγουν τα προϊόντα τους και τις υπηρεσίες τους προς τη μεγάλη αγορά της Κίνας και της Ασίας. Υπάρχουν πολλές ευκαιρίες. Το Παγκόσμιο Κέντρο δίνει όλες αυτές τις δυνατότητες για τέτοιες συνεργασίες μεταξύ Ελλάδας και Κίνας, μεταξύ Κύπρου και Κίνας. Το κόστος συμμετοχής θα είναι 6.000 ευρώ για χώρο 9 τετραγωνικών μέτρων και για διάστημα 3 χρόνων. Καλύπτει όλες τις λειτουργικές παροχές και την ασφάλεια του χώρου, ο οποίος θα είναι ανοιχτός 7 μέρες τη βδομάδα. Δυνατότητα που θα έχουν οι εταιρείες που θα συμμετέχουν για λιανικές, χονδρικές και υπερχονδρικές πωλήσεις. Στοχευμένες πωλήσεις μέσω του Παγκόσμιου Κέντρου Εμπορίου της Κίνας. Δεν έχει να κάνει μια συναλλαγή με κάποιον Κινέζο που δεν ξέρει από πού προέρχεται και πόσο φερέκιος είναι. Αυτό το εξασφαλίζει το Παγκόσμιο Κέντρο. Την διοργάνωση της παρουσίασης και ο πρόεδρος του Επιχειρηματικού Συνδέσμου Κύπρου Ελλάδος, Ιωσήφ Ιωσήφ.